Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ προκειμένου να ανακοινώσουμε αποτελέσματα αστυνομικών ερευνών, τα οποία οδήγησαν στην εξάρθρωση οργανωμένης εγκληματικής οργάνωσης, τα μέλη της οποίας εκβίαζαν και αποσπούσαν χρηματικά ποσά από καταστηματάρχες σε διάφορες περιοχές της Σέρβιας. Στο πλαίσιο της εξάρθρωσης συνελήφθησαν από τις αστυνομικές αρχές 5 μέλη της εγκληματικής οργάνωσης, μεταξύ των οποίων και ο αρχηγός της. Πρόκειται για 4 ημεδαπούς ηλικίας 51, 27, 41 και 22 ετών, καθώς και ένας 45χρονος αλλοδαπός αλβανικής υπηκότητας. Οι δράστες πουλούσαν προστασία σε τουλάχιστον 11 καταστήματα σε περιοχές της Σέρβιας και εισέπραταν συνολικά από 2 έως 8.000 ευρώ το μήνα. Στο πλαίσιο της ευρείας κλίμακας έρευνας, συνελήφθησαν ακόμη 3 άτομα, τα οποία αντιμετωπίζουν κατηγορίες για παράνομη οπλοκατοχή και ναρκωτικά. Οι συλλήψεις πραγματοποιήθηκαν χθες, 12 Δευτέρου του 2013, το πρωί, σε διάφορες περιοχές της Σέρβιας, μετά από συντονισμένη αστυνομική επιχείρηση του Τμήματος Ασφαλείας Χαλκίδας με τη συνδρομή του Τμήματος Ασφαλείας Θηβών και Λαμίας. Επίσης, σημαντική ήταν η συμβολή του Γραφείου Συλλογής και Διαχείρισης Επιχειρησιακών Πληροφοριών της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας. Αναλυτικότερα, ο 59χρονος, όπως προέκυψε την αστυνομική έρευνα, είχε αρχηγικό ρόλο στην εγκληματική οργάνωση, την οποία ο ίδιος είχε συστήσει από τον Νοέμβριο του 2007. Εξαίρεση αποτελεί μόνο ο 22χρονος, ο οποίος εντάχθηκε στην εγκληματική οργάνωση από τον περασμένο Δεκέμβριο. Αυτή λοιπόν η εγκληματική οργάνωση διέθετε ιεραρχική δομή και συγκρότηση με σαφείς και προκαθορισμένους ρόλους και είχε ως σκοπό την εκβίαση ιδιοκτητών καταστημάτων, μιλάμε για κέντρα διασκεδάσεως και καφέ μπαρ, σε διάφορες περιοχές της Σέρβιας πουλώντας προστασία. Η Σπύρα τώρα δραστηριοποιούταν σε περιοχές της Χαλκίδας, της Ερέτριας και της Σαμαρήθου και εξανάγκαζε τους ιδιοκτήτες των καταστημάτων με απειλές σε βάρος της ζωής ή και της περιουσίας τους να τους καταβάλουν από 200 έως 800 ευρώ το μήνα. Μέχρι στιγμής διαπιστώθηκε ο εκβιασμός τουλάχιστον 11 ιδιοκτητών καταστημάτων επιχειρήσεων, ενώ μετά από έρευνες σε οικίες των δραστών σε διάφορες επίσης περιοχές της Σέρβιας έχουν κατασχεθεί συνολικά 2 πιστόλια, 2 πιστόλια κρότου, 3 κυνηγετικά όπλα και 1 χειρομοβίδα πολεμικού τύπου, 7 μαχαίρια και ένα λεξίσφαιρο γυλαίκο, 1 πτυσσόμενο στιλέτο, καθώς και 1 συσκευή ηλεκτρικής εκένωσης Taser, 1 πτυσσόμενη μεταλλική ράβδος, 5 γεμιστήρες πιστολιών και 1 γεμιστήρα πολεμικού τυφεκίου, 99 φυσίγγια διαφόρων τύπων και διαμετρημάτων, 3 μάλινοι σκούφοι full face, καθώς και ένα σπρέι πιπεριού, 1 ζεύγος χειροπέδες, 5 κροτίδες και 3 κάλικες, 1 θήκη όπλου, 12 συσκευές κινητής τηλεφωνίας, μικροποσότητες κοκαίνης και ακατέργασης κάναβης, 1 πλαστό χαρτονόμισμα των 50 ευρώ, καθώς και το χρηματικό ποσό των 550 ευρώ και τέλος 2 βιβλιάρια καταθέσεων τραπεζών. Σε βάρος τώρα των συλληφθέντων, σχηματίζει δικογραφία κακοεγκληματικού χαρακτήρα για τα κατά περίπτωση αδικήματα της σύστασης και συμμετοχής σε εγκληματική οργάνωση, εκβίασης ιδιοκτητών καταστημάτων, κατ' εξακολούθηση, παραβάση του νόμου περί όπλων και περί ναρκωτικών, καθώς και κυκλοφορίας παραχαραγμένων χαρτονομισμάτων. Κατά τη διάρκεια επίσης των ερευνών, συνελήφθησαν ακόμη 2 ημεδαποί ηλικίας 36 και 30 ετών, οι οποίοι κατηγορούνται για παράνομη οπλοκατοχή και επίσης ερευνάται η τυχόν συμμετοχή τους στην εγκληματική οργάνωση και επίσης συνελήφθηκε ένας 49χρονος καταστηματάρχης για παράβαση του νόμου περί ναρκωτικών. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι η εξάρθρωση της συγκεκριμένης εγκληματικής οργάνωσης έγινε υπό την εποπτεία και καθοδήγηση του Γενικού Αστυνομικού Διευθυντή Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας, ταξιάρχου Απόστολου Κασκάνη. Τις έρευνες και το προανακριτικό έργο διενήργησε το Τμήμα Ασφαλείας Χαλκίδας, ενώ ερευνάται η τυχόν εμπλοκή των δραστών στην τέλεση και άλλων περιπτώσεων εκβίασης καταστημάτων. Οπότε μέχρι τώρα έχουν ταυτοποιηθεί 11 καταστήματα τα οποία οι δράστες εκβίασαν. Η έρευνα όμως έτσι συνεχίζεται και είναι σε εξέλιξη. Οι συλληφθέντες σήμερα το πρωί οδηγήθηκαν στον κύριο Εισαγγελέα Πνευματικών Χαλκίδας.